Συμπατριώτισσες και συμπατριώτες, την ερχόμενη Κυριακή καλούμαστε να επιλέξουμε εκπροσώπους για την τοπική και περιφερειακή αυτοδιοίκηση. Πρόκειται για μια κρίσιμη επιλογή που κλείνει μέσα τις σημαντικές δυνατότητες και ευκαιρίες για τα νησιά μας. Ειδικά σε αυτή τη δύσκολη περίοδο που περνάει η χώρα μας σήμερα, που γίνεται μια μεγάλη προσπάθεια από ολόκληρη την ελληνική κοινωνία προκειμένου να ξεπεράσουμε την κρίση, η ψύχος μας αποκτά πρόσθετη βαρύτητα. Η χρονική στιγμή διενέργειας των αυτοδιοικητικών εκλογών και η ευθεία αμφισβήτηση από την αξιωματική αντιπολίτευση της πορείας για τη σωτηρία και την αναμόρφωση της χώρας προσδίδουν εκ των πραγμάτων σε αυτές τις εκλογές χαρακτήρα αναμέτρησης με πολύ μεγάλη σημασία. Την ίδια στιγμή, η μεταρρύθμιση στον χώρο της αυτοδιοίκησης αποτελεί ένα τολμηρό βήμα για την ευημερία των νομών του Αιγαίου. Σας καλώ να κάνουμε επιλογές με αίσθημα ευθύνης, με το βλέμμα στραμμένο στο μέλλον και στο συμφέρον του τόπου μας. Σας καλώ να στηρίξουμε αυτοδιοικητικές δυνάμεις με προοδευτικές αντιλήψεις και δυνατότητα παραγωγής έργου αναγκαίου και χρήσιμου για τον τόπο. Σας καλώ να επιλέξετε αυτοδιοικητικά στελέχη που πιστεύουν στον Καλλικράτη, αλλά και είναι ικανά να υπηρετήσουν αυτή τη μεγάλη θεσμική επανάσταση για τον πολίτη και για την ανάπτυξη των νησιών. Σας καλώ να υποστηρίξετε ανθρώπους με τους οποίους μπορούμε να συνεργαστούμε για να έχουμε ορατά αποτελέσματα για τον τόπο και τα παιδιά μας, όπως εξάλλου έχουμε αποδείξει πολλές φορές και στο παρελθόν. Είμαι βέβαιη ότι με επιλογές ευθύνης και συνέπειας την ερχόμενη Κυριακή θα βάλουμε τις βάσεις για ένα αποφασιστικό νέο ξεκίνημα για τα νησιά μας.